Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο κανάλι μου στο YouTube. Και σήμερα σκέφτηκα να σας δείξω ένα μακιγιάζ, αυτό εδώ που βλέπετε, το οποίο είναι πανεύκολο, γρήγορο, δεν χρειάζεται να έχεις ιδιαίτερες δεξιότητες και ικανότητες πάνω στο μακιγιάζ, μπορεί να το κάνει ο καθένας. Τώρα που ανοίγει ο καιρός και έτσι φοριούνται τα πιο μπρονζέ χρώματα, αλλά όχι και μόνο τα μπρονζέ, ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας ταιριάζει, μπορείτε να βάλετε, να αλλάξετε τους συνδυασμούς και τα χρώματα που επέλεξα εγώ. Έχετε να πάτε σε κάποια εκδήλωση, σε κάποια βάφτιση, σε κάποιο γάμο, οπουδήποτε. Είναι πάρα πολύ εύκολο και γρήγορο. Ας ξεκινήσουμε. Ένας χαμούλης, γιατί αδιαθέτησα και φυσικά έβγαλα για ακόμα μια φορά σπυράκια. Απλώνω το foundation, έχω κάνει προετοιμασία από πριν, πάντα να βάζετε ενυδατική κρέμα και primer αν θέλετε, αλλά η ενυδατική, γενικότερα η καλή ενυδάτωση πριν από το μακιγιάζ είναι πάρα πολύ σημαντική. Οπότε θα εφαρμόσω τώρα το foundation, το οποίο είναι ένα foundation της Monrev, συγγνώμη θα κοιτάω λίγο πλάγια για να με βλέπω, ένα foundation της Monrev το οποίο το πήρα τώρα πρώτη φορά, το φοράω κάποιες εβδομάδες, νομίζω κάπου τόσο το έχω, και είναι πάρα πολύ ωραίο, είμαι πολύ ευχαριστημένη. Κάνει πολύ καλή κάλυψη, όσοι χρειάζομαι εγώ, δηλαδή να μου καλύψει έτσι κάποιες κοκκινίλες που έχω εδώ, κάνω ένα σπυράκι από αυτά που βγάζω εδώ πέρα. Γενικότερα δεν θέλω να είναι πάρα πολύ παστωμένο το πρόσωπό μου, δεν μου αρέσει αυτό, οπότε βρήκα νομίζω την κατάλληλη κάλυψη για το δικό μου πρόσωπο. Επίσης, κάτι που παρατήρησα και μου αρέσει πάρα πολύ, εγώ συνήθως βάφομαι το πρωί και ξεβάφομαι, αν όχι το μεσημέρι, θα ξεβαφτώ το απόγευμα. Οπότε παρατήρησα πως δεν μετακινείται καθόλου, παρόλο που μέσα στην ημέρα δεν του κάνω touch-ups έτσι να το ανανεώσω, δεν μετακινείται, είναι πάρα πολύ σταθερό. Δηλαδή δείτε τώρα, το έχω απλώσει, τι ωραίο πρόσωπο μου έχει κάνει. Εντάξει, αυτό εδώ το σπυράκι τώρα είναι πολύ έντονο, κανένα make-up δεν θα το κάλυπτε τελείως. Βέβαια θεωρώ ότι εάν επιμείνω κάτι γίνεται, not bad. Λοιπόν, επειδή είμαι και πάρα πολύ έξυπνη, δεν είχα πατήσει το rec και το bronzer που έβαλα δεν σας το έγραψα ποτέ. Λοιπόν, θα σας τα πω. Ήθελα να σας δείξω και το foundation, το οποίο είναι αυτό και όπως σας είπα μου άρεσε πολύ, κρατάει όλη την ημέρα, δεν το κάνω touch-ups, δεν μου φουντώνει τα σπυράκια επίσης σας είπα, γενικά μου άρεσε. Προχώρησα μετά με το bronzer. Χρησιμοποίησα μία παλέτα που έχω από Smashbox, η οποία έχει μέσα bronzer και πιο θερμά και πιο ψυχρά. Πήρα ένα λιγάκι θερμό, έβαλα bronzer εδώ, σε αυτό το σημείο, έβαλα bronzer στο μετωπάκι μου και επίσης είπα πως περιμένουμε ανάλογα με το σχήμα του προσώπου μας. Δηλαδή, εάν δεν έχεις μεγάλο μέτωπο και έχεις πιο μικρούλι, αλλά έχεις πιο μεγάλες, πιο έντονες γωνίες ή πιο έντονο μάγουλο, δίνεις έμφαση σε αυτά τα σημεία. Εδώ, εδώ, εδώ αν έχεις πηγούνι, εδώ, εάν θέλεις εδώ κάτι να κόψεις. Εάν έχεις πιο μεγάλο μέτωπο, δίνεις έμφαση σε αυτά τα σημεία. Το bronzer πάει ανάλογα δηλαδή με το σχήμα του προσώπου μας. Κάνουμε και λίγο έτσι στη μύτη, γιατί την βοηθάει στο να την κάνει πιο γαλλική.
ας πούμε. Αυτό έκανα το βήμα που δεν κατέγραψα και συνεχίζω τώρα με το ρούζ μου. Θα βάλω πρώτα ένα ρούζ από το Siglam, από το Shane δηλαδή, από την εταιρεία αυτή, το οποίο είναι υγρό ρούζ και μου αρέσει πάρα πολύ. Αν θέλουμε το τοποθετούμε στο χέρι μας και παίρνουμε από εκεί με το πινέλο. Το προτιμώ αυτό από το να το βάζω απευθείας πάνω στο μαγουλό μου. Και τώρα πώς τοποθετούμε το ρούζ. Παλιότερα λέγαμε κάνε και βάζαμε εδώ. Πλέον αυτό δεν ισχύει. Το ρούζ το βάζουμε λίγο πιο ψηλά. Το βάζουμε εδώ, σε αυτό το σημείο, έτσι ώστε να δείχνει... Τι έχει πάθει το πινέλο? Έτσι ώστε να μας δίνει μία ανωδική πορεία. Δεν λέω εγώ να βάζετε το ρούζ εδώ. Σας λέω να το βάζετε εδώ, που είναι το τριχάκι. Τι έχεις γίνει? Why? Εδώ. Να το τώρα, έγραψε καλά. Και το μπλέκω και με το bronzer, έτσι, να μην φαίνονται διαφορετικά. Εδώ, πάω και από την άλλη. Βάζω και λίγο εδώ, εμένα μου αρέσει, είναι σε κάποιους που δεν αρέσει. Αν δεν σας αρέσει, παραλείψτε το αυτό το βήμα. Εμένα μου αρέσει να βάζω. Από αυτή την πλευρά μου φαίνονται λίγο πιο έντονα, γιατί είναι η μπαλκονόπορτα εδώ, να ξέρετε, γι' αυτό σας κάνει λίγο πιο έντονο από αυτή την πλευρά. Ωραία. Και τώρα για να μένει το ρούζ το υγρό, πρέπει να το κλειδώνουμε με ένα ρούζ σε λούς μορφή, σε μορφή πούδρας. Θα πάρω ένα παρόμοιο χρώμα και θα το τοποθετήσω από πάνω για να το κλειδώσω. Λοιπόν, πούδρα. Δεν σας ανέφερα την πούδρα. Φυσικά και φοράμε πούδρα. Είναι πολύ σημαντική για το μακιγιάζ και ειδικά κάτω από τα μάτια, για να μην μπαίνουν μέσα στις ρητιδούλες, τις μικρές, τα υγρά που έχουμε φορέσει, το foundation, το concealer μας και όλα αυτά. Όμως, εγώ δεν φοράω πούδρα, βάζω πάρα πολύ σπάνια, δεν την αντέχω, δεν την μπορώ, δεν μου αρέσει καθόλου. Προτιμώ να αφήνω το πρόσωπό μου έτσι, μέχρι τώρα τουλάχιστον έτσι λειτουργώ. Όμως, να βάζετε πούδρα, εννοείται, τοποθετούμε την πούδρα μας, τώρα θα σας δείξω, γιατί δεν έχω φέρει εδώ. Τοποθετούμε φυσικά την πούδρα εδώ, στα σημεία εδώ, στη μυτούλα, σε αυτά, ή εάν έχετε λιπαρότητα γενικότερα, σε όλο το πρόσωπο τοποθετείτε κανονικά την πούδρα σας. Θα σας πρότεινα μία πούδρα όχι λευκή, μία πούδρα που να είναι προς το μπέζ και προς το ροζ, τώρα που έχουν βγει και είναι πολύ ωραίες πούδρες, όχι όμως λευκή. Η λευκή στις φωτογραφίες συνήθως κάνει ένα flashback και δείχνει το πρόσωπο να φαίνεται άσπρο. Επόμενο βήμα για μένα είναι τα φρύδια. Θα κάνω τα φρύδια να είναι έτοιμη η κορνίζα μου που λέμε του προσώπου και μετά να προχωρήσω στα μάτια. Ένα μολύβι, το συγκεκριμένο είναι της Gucci, όμως δεν είμαι απόλυτα ευχαριστημένη. Γενικότερα χρησιμοποιώ τα μολύβια της MUA που ξύνονται όμως, όχι τα μηχανικά, και είναι εξαιρετικά για τα φρύδια. Δεν είχα βρει το χρώμα μου όμως τελευταία φορά που πήγα να πάρω και πήρα αυτό. Εντάξει. Σχημάτισα λοιπόν τα φρύδια μου, είναι έτοιμα και θέλω να σας πω για ένα hack που είναι πολύ καλό και δουλεύει. Να ψεκάζετε αυτό το σπούλι που είναι για τα φρύδια με λακ και να τα χτενίζετε και μένουν εκεί. Δουλειά που κάνουν δηλαδή
τα gel, την κάνει και η LAC έτσι προς τα πάνω για τα φρύδια. Και τώρα περνάμε στο μάτι. Λοιπόν, για μάτι θα χρησιμοποιήσω μία παλέτα της Technique, η οποία έχει τέτοια χρώματα. Δεν θα βάλω καθόλου ματ εγώ, θα βάλω μόνο bronzing. Είναι πάρα πολύ εύκολο, μην σας αγχώνει καθόλου. Πιάνουμε το χρώμα που θέλουμε. Πήρα αυτό το χρώμα. Το βλέπετε. Λοιπόν, και θα το τοποθετήσω σε όλο μου το καπάκι. Πάμε και από την άλλη. Τώρα, παίρνω ένα φλάφι πινέλο, σαν αυτό. Το βουτάω στη σκιά μου και θα κάνω λίγο τα γύρω-γύρω μου για να μην είναι σκληρά. Εδώ μέσα στην κόγχη, χωρίς όμως να ανέβω πολύ ψηλά. Απλά να τα σβήσω και προς τα έξω. Προς τα έξω. Πάμε και από εδώ. Και προς τα έξω. Για να το δω και στον καθρέφτη αν θέλει κάπου κάποια διόρθωση. Επόμενο βήμα, πανεύκολο επίσης. Αυτό εδώ το χρώμα που καφετίζει θα το πάρω πάλι με το δαχτυλάκι μου. Θα το κάνω ένα τσάκ εδώ. Ένα τσάκ εδώ. Μπράβο Μαρία. Όλα διορθώνονται. Δεν θέλω άγχος. Εδώ. Θα πάρω ένα άλλο πινελάκι. Αυτό παίρνω εγώ τώρα. Βουτάω και λίγο από αυτό το χρώμα μέσα. Και το κάνω ένα τσουκου τσουκου τσουκου. Εδώ και λίγο προς τα πάνω. Και λίγο προς τα πάνω. Αυτό. Και λίγο προς τα πάνω και προς τα μέσα. Για να με δω και στον καθρέφτη. Συγγνώμη τώρα, αλλά... Παίρνουμε το προηγούμενο πινέλο που βάλαμε την άλλη σκιά, χωρίς να βάλω τίποτα. Και απλά θα έρθω εδώ να το κάνω ένα. Να μην είναι σκληρό. Αυτό. Αυτό. Εδώ που λεδώθηκα. Τώρα θα πάρουμε ένα μικρό πινελάκι για να βάλουμε και από κάτω. Θα βάλω την πρώτη σκιά μου, την ανοιχτή, από κάτω. Συγγνώμη είναι αυτό, δεν το βλέπω στην κάμερα. Χρησιμοποιήσω λίγο τον καθρέφτη. Και την δεύτερη σκιά μου, την οποία θα τοποθετήσω μόνο στην άκρη, εδώ. Από κάτω, αλλά μόνο στην άκρη. Εδώ. Και εδώ. Αυτό θα είναι το βασικό μας μακιγιάζ. Τίποτα, μου πήρε παιδιά 2 λεπτά, 2 λεπτά. Εάν θέλετε τώρα έτσι να το κάνετε και λίγο πιο γκράντε, μπορείτε να βάλετε και μολύβι ή eyeliner αν κάποια βάζει. Όμως, εάν δεν μπορείτε να βάζετε μολύβια eyeliner, αυτό και η μάσκαρα είστε ok, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Εγώ δεν θα βάλω μολύβι, θα το αφήσω έτσι, απλά θα τοποθετήσω μάσκαρα. Μάσκαρα πήρα να δοκιμάσω, γιατί την άκουσα από μία κοπέλα, της Essence, για να δω, να το λέω και σωστά, ναι, της Essence αυτή. Πολύ ωραία μάσκαρα, κάνει ωραία δουλειά και το σημαντικότερο παιδιά, δεν πέφτει, έχω πάθει πλάκα. Δεν κάνει κομματάκια, δεν σε μουτζουρώνει, είμαι πολύ ευχαριστημένη και είναι και οικονομικότατη. Θα βάλω και στις από κάτω βλεφαρίδες.
Ωραία. Έτοιμη και από τα μάτια. Το μόνο που μας μένει τώρα είναι τα χείλια. Για τα χείλια ο καθένας, η καθεμία, ό,τι θέλει. Θα κάνω ένα περίγραμμα με ένα τέτοιο χρώμα. Και για κραγιόν επέλεξα να βάλω έτσι ένα πιο πορτοκαλένιο. Φόρεσα λοιπόν και το κραγιονάκι μου, το οποίο λέω να κρατήσω έτσι ματ. Καλά, εγώ να σας πω την αλήθεια, αυτή τη στιγμή δεν θα πάω κάπου, θα ξεβαφτώ. Αλλά λέμε τώρα, αν πήγαινα θα το κρατούσα ματ σήμερα. Αν και μου αρέσουν πολύ έτσι τα gloss. Ψεκαζόμαστε φυσικά και με το setting spray μας για να μείνει όλο αυτό, να έρθει και να κουμπώσει και να κλειδώσει. Μπορείτε να έχετε μαζί σας μια πουδρίτσα, έτσι λίγο να πουδράρεστε, αν βγάζετε λιπαρότητα. Εγώ, όπως σας είπα, δεν βγάζω λιπαρότητα, οπότε δεν χρειάζομαι την πούδρα. Δεν είναι ότι δεν την χρειάζομαι, θα μπορούσα να βάζω πούδρα, φυσικά είναι το σωστό. Αλλά εμένα δεν μου αρέσει, γι' αυτό και δεν βάζω. Τι άλλο θέλω να σας πω, νομίζω πραγματικά πως είναι πάρα πολύ εύκολο και ωραιότατο. Έχετε κάνει δηλαδή ένα μακιγιάζ γρήγορο, πανεύκολο, όμορφο, φυσικό, εντυπωσιακό, ό,τι χρώμα θέλετε βάζετε, σας ξαναλέω, μπορεί να μην θέλετε να βάλετε αυτή την μπροντζεσκιά, να θέλετε να βάλετε μία πιο χρυσή, μία πιο ροζ, μία πιο γαλάζια. Εάν είναι κάτι έντονο, όπως ας πούμε ένα μπλε, πολύ έντονο, σαν τον μπαλόνι του Γιάννη, ας πούμε, εκεί πίσω, εντάξει, πρέπει λίγο να είναι πιο περιορισμένη η περιοχή που θα τοποθετηθεί, δηλαδή το πολύ έντονο μπλε ή πράσινο, λέμε τώρα, θα μπορούσε να μπει μόνο σε αυτό το σημείο και εδώ να βάζετε ένα καφέ ή ένα μαύρο ή καφέ μάλλον καλύτερα. Αλλά αυτά τα χρώματα που είναι πιο γήινα μπαίνουν άνετα έτσι σε όλο το μάτι και φοριούνται όπου και αν θες να πας. Βράδυ για ποτό, σε βάφτιση να πας, σε γάμο να πας, για φαγητό να πας. Άνετα τα βάζεις. Ελπίζω να σας άρεσε, να σας βοήθησα. Θέλω αν κάποιο το δοκιμάσει να μου το πει. Περιμένω να το δοκιμάσετε γιατί είναι πραγματικά πανεύκολο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!